Καλημέρα. Σήμερα, στην δεύτερη μέρα του Olympia Forum, θα μιλήσουμε για την διαχείριση των υδάτινων πόρων. Ξέρετε, υπάρχουν υποδομές οι οποίες είναι πιο ελκυστικές για τους πολίτες, οι δρόμοι, οι σιδηρόδρομοι, άλλα έργα που είναι στην καθημερινότητα, κυρίως στη συγκοινωνιακή, αλλά ποτέ δεν σκεφτόμαστε ότι το νερό το θεωρούμε ως κάτι το οποίο υπάρχει, αλλά δεν είναι βέβαιο αυτό, και ειδικά σε μια αγροτική περιοχή, η οποία το έχει ανάγκη για να μπορεί να αναπτυχθεί. Αυτή εδώ λοιπόν είναι η κουβέντα η οποία θα κάνουμε και θα ήθελα να σας παρουσιάσω τους ομιλητές μας. Είναι μαζί μας ο κύριος Μανώλης Χριστοδουλάκης, βουλευτής από το ΠΑΣΟΚ. Καλημέρα σας. Ο κύριος Ανδρέας Φίλιας, αντιπεριφερειάρχης της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας για την Αγροτική Ανάπτυξη. Ο κύριος Γιάννος Γραμματίδης από την Μπάχας και Γραμματίδης και Συνεταίρη. Θα είναι μαζί μας σε λίγο και ο Γενικός Γραμματέας Υποδομών, ο κύριος Αναγνόπουλος, ο κύριος Δημήτρης Αναγνόπουλος. Είναι στο δρόμο και τον περιμένουμε σε λίγο. Γι' αυτό το λόγο θα ξεκινήσουμε μαζί, κύριε Χριστοδουλάκη. Έχετε ασκήσει αρκετά έντονη κριτική σε σχέση με τη διαχείριση των υδάτινων πόρων που κάνει η κυβέρνηση. Θα θέλαμε να μας πείτε λίγο πιο αναλυτικά αυτούς τους λόγους για τους οποίους ασκείτε αυτή την κριτική. Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση, για την όμορφη διοργάνωση. Θα ξεκινήσω από αυτό που είπατε στην αρχή. Για τις υποδομές, τους δρόμους που είναι πολύ πιο χρήσιμες ίσως στην καθημερινότητα. Χωρίς δρόμο μπορείς να ζήσεις. Όχι καλά, αλλά μπορείς. Χωρίς νερό δεν μπορείς να ζήσεις. Το πρόβλημα είναι ότι η κλιματική κρίση στη χώρα είναι παρούσα. Δεν έρχεται. Ήρθε χθες και προχθές. Αλλά δεν συζητάμε επαρκώς για αυτή με τρόπο που διαμορφώνει πρόταση, πρόταγμα, στοχοθεσία και χρονοδιάγραμμα υλοποίησής του για να εξασφαλίσουμε ακριβώς την ανθεκτικότητα απέναντι στην κλιματική μεταστροφή. Η λειψιδεία προφανώς είναι ένα κρίσιμο ζήτημα. Τα ύδατα προφανώς είναι ένα κρίσιμο ζήτημα σχετικά με την κλιματική μεταστροφή αυτήν. Εγώ εντοπίζω δύο άξονες βασικούς πριν έρθω στα σημεία της κριτικής. Το πρώτο έχει να κάνει με το πώς διασφαλίζει στοιχεία κλιματικής ανθεκτικότητας πρώτον ως προς τον αντιπλημμυρικό σου σχεδιασμό. Πολύ πρόσφατο είναι ο Ντάνιελ και πάρα πολλές άλλες καταστροφές που άλλαξαν ριζικά το τοπίο στη χώρα και με τεράστιο κόστος και δημοσιονομικό κόστος. Το δεύτερο είναι πώς διασφαλίζει την υδατική σου επάρκεια. Επίσης, με τα φαινόμενα της λειψιδρίας να είναι πάρα πολύ έντονα, συστηματικά και διαρκώς εντυνόμενα. Το δεύτερο στοιχείο που θα βάζα εγώ ως εισαγωγή, ως πλαίσιο μάλλον στη συζήτηση, είναι το πώς αντιλαμβανόμαστε το νερό. Οφείλουμε να συνεχίσουμε να το αντιλαμβανόμαστε ως κοινωνικό δημόσιο αγαθό, όπου η παροχή του οφείλει να είναι ασφαλής, οφείλει να είναι υψηλής ποιότητας και οφείλει να είναι χαμηλότερου δυνατού κόστους. Πάμε τώρα. Ο καθένας μπορεί να επικαλεστεί μια σειρά από έργα τα οποία θα μπορούσαν να γίνουν για να εξασφαλίσουμε και αντιπλημμυρική προστασία και υδατική επάρκεια. Κανείς από εμάς δεν είναι ο κατάλληλος να πει ποια είναι αυτά. Υπάρχει όμως μια βίβλος εντός εισαγωγικών που τα προσδιορίζει. Είναι τα σχέδια διαχείρισης υδάτων, σχέδια διαχείρισης λεκανών απορροής ποταμών και σχέδια διαχείρισης κινδύνου πλημμύρας. Το πρώτο που έχω να επισημάνω εγώ είναι ότι, ειδικά σε αυτές τις συνθήκες της ακραίας κλιματικής κρίσης, είναι βαθιά προβληματικό να πρέπει να επικαιροποιηθούν τα σχέδια αυτά από το 2021 και η κυβέρνηση τελικά να φτάνει να τα επικαιροποιεί τα μεν τον Ιούνιο του 2024, τα δε το Μάιο του 2025 και ανήμερα την ημέρα του περιβάλλοντος, 5 Ιουνίου, καταδικαστήκαμε από το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την καθυστέρηση αυτή. Όχι μόνο για τεχνικούς λόγους είναι προβληματική. Είναι προβληματική γιατί όλα αυτά συνηγορούν και σε μια καθυστέρηση υλοποίησης και εφαρμογής των έργων που πρέπει να περιγράφονται στα σχέδια διαχείρισης υδάτων. Πενθυμίζω ότι μεταξύ του 2021 και του 2024 και του 2025 μεσολάβησαν πάρα πολλές φυσικές καταστροφές, πρωτίστως πλημμύρες στη χώρα μας. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο που εμείς τουλάχιστον έχουμε ασκήσει μια δημία κριτική αφορά το πώς επιχειρείται σιγά σιγά μια αποψήλωση της τοπικής αυτοδιοίκησης στη διαχείριση του νερού και της ίδρευσης μέσα από την υποβάθμιση, απαξίωση, υποστελέχωση των δημοτικών επιχειρήσεων των ΔΕΙΑ. Υποστελεχωμένες και ένας έμεσος εκβιασμός που λέει το εξής. Ότι λόγω του γεγονότος ότι ορισμένες από αυτές έχουν επιβαρυνθεί σημαντικά από το ενεργειακό κόστος, για το οποίο δεν φέρουν την ευθύνη, θα έλεγε κάποιος ότι η μη κρατική αποτελεσματική παρέμβαση ευθύνεται για το υψηλό ενεργειακό κόστος αυτό, τις οδήγησε σε υπερχρέωση κάποιες από αυτές και για να επιδοτηθούν να λύσουν τα προβλήματά τους, έρχεται η κυβέρνηση και τους λέει ότι αν συγχωνευτείς με άλλη ΔΕΙΑ, προσοχή, χωρίς κανένα κριτήριο χωροταξικής συνάφειας η συγχώνευση ή χωρίς κανένα κριτήριο οικονομικής βιωσιμότητας η συγχώνευση. Αν συγχωνευτείς θα πάρεις το 100% της επιδότησης, αν δεν συγχωνευτείς θα χάσεις το 70% από αυτήν.
Αυτό είναι ένας εκβιασμός που στην ανάγνωση πολλών εξημών οδηγεί ακριβώς σε ένα μοντέλο απαξίωσης των ΔΕΙΑ, διαρκούς υποβάθμισής τους και ανοίγει το δρόμο σε αυτό που είδαμε να δημοσιεύεται τον περασμένο Ιούλιο. Τι λέει? Η ΔΑΠ και η ΙΑΘ διευρύνουν το πεδίο γεωγραφικά της αρμοδιότητάς τους που συνδέεται με διαχείριση και ανάθεση έργων υδατικής διαχείρισης και υπάρχει ένας τρίτος πυλώνας όπου φήμες λένε ότι ενδιαφέρεται να παίξει το ρόλο αυτόν η ΔΕΗ. Υπενθυμίζω ότι η ΔΕΗ πλέον έχει κατά 65% ιδιωτικό μετοχικό κεφάλαιο, ιδιωτική μετοχική σύνθεση. Το τρίτο είναι, όσο πιο κωδικοποιημένα μπορώ, η πολιτική τιμολόγηση του νερού. Πέρασε κοινή υπουργική απόφαση το Σεπτέμβριο του 2024, η οποία μετέφερε την αρμοδιότητα και την ευθύνη της τιμολόγησης του νερού στη ΡΑΕΗ. Φεύγει από τον στενό πυρήνα του κράτους και των Δήμων και περνάει στη ΡΑΕΗ, η οποία υπενθυμίζω ότι μέχρι πρώτη είχε την ευθύνη του ελέγχου του ρεύματος, μιλώντας για ένα αμιγώς εμπορικό αγαθό, με όρους ιδιωτικο-οικονομικούς. Αυτό έχει το πρόβλημα ότι πρώτον φεύγει η τιμολογιακή πολιτική από το στενό πυρήνα του κράτους, χάνεται το στοιχείο της τοπικότητας, νησιωτικότητας, ορεινότητας όπως προβλέπεται συνταγματικά και εντάσσεται και η υποχρεωτικότητα της ανάκτησης κόστους στην πολιτική αυτή, που είναι αμιγώς ιδιωτικο-οικονομική πολιτική για τη διαχείριση ενός κοινωνικού και δημόσιου αγαθού. Προ-τελευταίο. Λέμε ότι η κρίση είναι ευκαιρία πολλές φορές. Εγώ θα πω όχι για όλα. Ο Ντάνιελ στη Θεσσαλία ήταν μια τεράστια κρίση. Φαίνεται ότι η κυβέρνηση την είδε ως ευκαιρία για να διαμορφώσει μια ανώνυμη εταιρεία διαχείρισης του συνόλου των υδάτων στην περιοχή. Και δεν θα είναι και η τελευταία, εγώ να προσθέσω. Έτσι. Δηλαδή, φαινόμενα σαν τον Ντάνιελ θα τα ξαναζήσουμε. Ελπίζω όχι ως τέτοια ευκαιρία. Όχι ως ευκαιρία. Ναι, αυτό λέω. Προφανώς. Άνοιξε λοιπόν το παραθυράκι, εισάγεται ο ΟΔΙΘ ΑΕ με ανοιχτό τον κίνδυνο σε οποιαδήποτε μελλοντική ανασύνθεση του μετοχικού του κεφαλαίου ως οργανισμού, αυτό να μπορέσει να αναδιανεμηθεί μεταξύ δημοσίων και ιδιωτικών κεφαλαίων και σε σχέση με τη διαχείριση του συνόλου των υδάτων στην περιοχή. Δύο παράπλευρα στοιχεία σημαντικά. Λίγο να ολοκληρώσουμε. Ναι. Το πρώτο είναι ότι καταργούνται οι ΤΟΕΒ μέσα, που παρά τις δυσκολίες που πολλές φορές προέρχονται και από τις ευθύνες της πολιτείας, συντηρούσαν, επέκτηναν, διαχειρίζονταν τα δίκτυα τους και παρήχαν σε χαμηλό κόστος νερό στους αρδευτές. Και το δεύτερο και κρίσιμο είναι ότι αντιπλημμυρικά και υγειοβελτιωτικά έργα που είναι στην ευθύνη του ΟΔΙΘ καθυστέρησαν πάρα πολύ και το διοικητικό του συμβούλιο ξεκίνησε να λειτουργεί το Φεβρουάριο του 2025. Τελευταίο και κλείνω με αυτό. Η κεντρικοποίηση της αρμοδιότητας χρήσης μιας περιοχής σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης λόγω λειψιδρίας, που επίσης μεταφέρεται στην ΡΑΕΗ, χωρίς την τοπική γνωμοδότηση, εικόνα της αρμόδιας περιφέρειας, που για εμάς θα πρέπει να ήταν κρίσιμη, συνδυαστικά με το γεγονός ότι ειδικά στη Βόρεια Ελλάδα υπάρχουν τεράστιες καθυστερήσεις διακρατικές συμφωνίες που εμείς θεωρούμε μείζωνος σημασίας. Εύρος, Σέρες, Δράμα, Ήπειρος, Νέστος, αντίστοιχα Άρδας, Στριμώνας κλπ. Που οδηγούν σε τεράστια ζητήματα όσον αφορά την άρδευση και την υδατική επάρκεια των περιοχών αυτών. Θα επανέλθουμε σε αυτά που είπατε. Θέλω να περάσουμε λιγάκι να δούμε τη γνώμη της περιφέρειας. Τα τελευταία χρόνια έχουμε ζήσει έντονα τα φαινόμενα λειψιδρίας, όχι μόνο στη δική σας περιφέρεια, αλλά σε όλη την Ελλάδα. Ωστόσο, θέλουμε να μας πείτε τι κάνει η δική σας περιφέρεια για αυτά τα θέματα της λειψιδρίας, πώς τα αντιμετωπίζετε και ποια είναι η στρατηγική. Ναι, πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση, για να μιλήσουμε για ένα πολύ σοβαρό θέμα. Ένα θέμα που είναι πολύ ψηλά στην ατζέντα και της περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας, ειδικά τα τελευταία χρόνια. Ξέρετε, το περσινό καλοκαίρι και το φετινό καλοκαίρι ήταν ίσως τα πιο δύσκολα καλοκαίρια από άποψη λειψιδρίας, και μιλάω κυρίως για την άρδευση. Και εδώ, ειδικά στο νομό Ηλίας, των τελευταίων τουλάχιστον 20-30 ετών. Γιατί διανύσαμε μία περίοδο τα προηγούμενα χρόνια όπου εξαντλήσαμε, λόγω έλλειψης βροχών και κυρίως χιονοπτώσεων, εξαντλήσαμε τα αποθέματα που στην ουσία υπάρχουν στο μεγάλο φράγμα του ποινιού, με αποτέλεσμα να συμβεί το εξής, ειδικά φέτος. Ενώ πέρσι ήταν ο χειμώνας με τις περισσότερες βροχές, ύψος βροχής των τελευταίων 10 ετών, δεν μπορέσαμε να καλυτερεύσουμε, αν θέλετε, τα αποθέματα, να έχουμε περισσότερα αποθέματα, γιατί είχαμε ήδη εξαντλήσει τα όρια τα προηγούμενα χρόνια. Τώρα, ποια είναι η στρατηγική της περιφέρειας?
πώς εμείς δηλαδή ως περιφέρεια αντιλαμβανόμαστε το πρόβλημα και προσπαθούμε να βρούμε λύση. Έχουμε 3 άξονες. Ο ένας άξονας είναι η συντήρηση του υφιστάμενου συστήματος άρδευσης. Ξέρετε, το κυριότερο σύστημα άρδευσης, εκτός από τις γεωτρήσεις που υπάρχουν διάσπαρτες, είναι τα 2 συστήματα που υπάρχουν κλειστά και ανοιχτά, κυρίως ανοιχτά, στον Ποινιό και στον Αλφιό. Ειδικά για τον Ποινιό μιλάμε για ένα σύστημα το οποίο έχει κατασκευαστεί εδώ και 60 χρόνια. Ένα σύστημα το οποίο από τις προδιαγραφές του και μόνο προβλέπει 30% απώλεια στο νερό, για να καταλάβετε δηλαδή πόσο δυσχεραίνει την όλη κατάσταση η παλαιότητα του συστήματος. Και ένα σύστημα το οποίο δυστυχώς όλα αυτά τα χρόνια παρέμενε ασυντήρητο και λεηλατημένο, να σας πω. Το περσινό καλοκαίρι προσπαθήσαμε και κλείσαμε τρύπες ολόκληρες που το νερό έφευγε για να μπορούν κάποιοι παρανόμως να αρδεύουν, να χρησιμοποιούν όσο νερό θέλουν, χωρίς να πληρώνουν και φυσικά στο υπόλοιπο διάστημα να καταλήγει στη θάλασσα. Άρα λοιπόν εξυγχρονισμός και στα όρια που μπορεί η περιφέρεια, γιατί καταλαβαίνετε ότι είναι έργα τα οποία έχουν υψηλό κόστος συντήρησης. Το δεύτερο λοιπόν που είναι σημαντικό για μας και σε αυτό δίνουμε μεγάλη σημασία είναι η επιτάχυνση των υφιστάμενων έργων που γίνονται αυτή τη στιγμή, αλλά κυρίως η προετοιμασία και η ωριμότητα φακέλων για να μπορέσουμε να εκμεταλλευτούμε κυρίως προγράμματα που βγαίνουν από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, έτσι ώστε όλο και περισσότερα έργα να μπορούν να διεκδικηθούν και τελικά να γίνουν πράξη για να φτάσουμε στην επόμενη μέρα, η οποία λέει μείωση της κατανάλωσης του νερού. Αυτός είναι ο δεύτερος άξονας περιληπτικά. Ο τρίτος άξονας, που για μένα είναι ο πιο σημαντικός, είναι ο παράγοντας άνθρωπος. Είναι αυτοί που τελικά είναι οι αποδέκτες του νερού, προκειμένου να αρδεύσουν, δηλαδή ο αγροτικός κόσμος, και είναι η νοοτροπία η οποία υπάρχει όλα αυτά τα χρόνια. Ξέρετε, όλα αυτά τα χρόνια υπήρχε νερό, άπλετο νερό. Δεν υπήρχε καν στο μυαλό κανενός η έννοια της εξοικονόμησης. Και αυτή η νοοτροπία είναι τόσο βαθιά ριζωμένη μέσα μας, όπου είναι πολύ δύσκολο ακόμα και να πείσουμε τους ανθρώπους αυτούς στις συναντήσεις τις οποίες εμείς κάνουμε τουλάχιστον τα 2 τελευταία χρόνια σε έντονο ρυθμό, ότι πρέπει να υπάρξει μια σωστή διαχείριση του νερού. Ότι χρησιμοποιώ τόσο και όσο πρέπει. Είναι αυτό ακριβώς που αναρωτήθηκε πριν ο κύριος Χριστοδουλάκης, για το αν η κρίση είναι ευκαιρία, για το αν πρέπει να αλλάξουμε και τον τρόπο με τον οποίο σκεφτόμαστε για το πώς πρέπει να διαχειριζόμαστε το νερό. Βεβαίως και πρέπει να αλλάξουμε, αλλά να ξέρετε ότι το καινούριο γεννιέται πάντα δύσκολα, μέσα από σύγκρουση, έτσι, μέσα από ανάγκη. Να σας θυμίσω, παραδείγματος χάρη, ότι... Να καλωσορίσουμε και τον Γενικό Γραμματέα Υποδομών, τον κύριο Δημήτρη Αναδόπουλο. Καλώς ήρθατε. Να σας θυμίσω ότι μέχρι πριν από λίγα χρόνια οι συνταξιούχοι ήταν έξω από τις τράπεζες γιατί περίμεναν να πάρουν το μισθό τους με το βιβλιάριο. Αυτό ενώ είναι είχαν την κάρτα. μια άλλη συζήτηση. Ήρθε ο κορονοϊός, συγγνώμη, για να καταλάβουμε. Ήρθε η ανάγκη, ήρθε η σύγκρουση και τώρα όλοι το χρησιμοποιούν. Σωστά. Για να αλλάξει η νοοτροπία είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και πρέπει να αλλάξει. Αλλάζει. Ναι, εγώ μπορώ να σας πω ότι μέσα στα 2 χρόνια που αναγκαστήκαμε να είμαστε συνεχώς σε διαβούλευση για αυτό το θέμα, αλλάζει, αλλά αλλάζει πάρα πολύ δύσκολα, γιατί είναι πολύ δύσκολο να φύγει το ατομικό και να έρθει μπροστά το συλλογικό. Όμως πρέπει να αλλάξει, γιατί δεν μπορεί να γίνει μόνο με νέα έργα ή με εξυγχρονισμό. Αυτό πρέπει να γίνει σε συνεργασία σίγουρα και της κυβέρνησης και της τοπικής αυτοδιοίκησης. Οπότε να το δούμε κιόλας και σε δεύτερη φάση. Κύριε Γραμματίδη, η κυβέρνηση ανακοίνωσε πρόσφατα τη στρατηγική της για τους υδάτινους πόρους. Ακούσατε την κριτική που άσκησε ο κ. Χριστοδουλάκης. Εσείς τι πιστεύετε, ότι σε πού αποσκοπεί αυτή η στρατηγική και ποιοι είναι οι στόχοι της? Ακούγομαι. Ακούγεστε. Είναι 2 διαφορετικές σχολές σκέψης. Άκουσα με πολύ προσοχή τον κύριο Χριστοδουλάκη. Είναι η μία σχολή σκέψης, η οποία όμως θα έλεγα ότι διαιωνίζει τον κατακερματισμό στην διαχείριση των υδάτινων πόρων. Πριν από λίγο, ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης
είπε ότι το νερό υφίσταται λαιλασία. Δεν είναι μόνο λαιλασία, είναι και απώλειες τις οποίες έχουμε από τα υπάρχοντα δίκτυα. Είτε είναι η δίκτυα άρδευσης, είτε ίδρευσης. Πώς αυτό αντιμετωπίζεται η παρούσα κυβέρνηση, και πολύ καθυστερημένα θα έλεγα, διότι εκείνο που θα ήθελα να υπενθυμίσω στον αγαπητό κύριο Χριστοδουλάκη είναι ότι αυτή είναι μια κατάσταση δεκαετιών. Τις δεκαετίες αυτές πέρασαν πολλές κυβερνήσεις από τον τόπο και δεν έκαναν τίποτα απολύτως για την διαχείριση των υδάτινων πόρων για να έχουμε το πρόβλημα το σημερινό. Ήρθε λοιπόν μια κυβέρνηση, εγώ δεν κρίνω καλώς ή κακώς. Εκείνο το οποίο λέω είναι ότι βρέθηκε μια κυβέρνηση η οποία ήθελε να σταματήσει αυτόν τον κατακαιρματισμό, ούτως ώστε να υπάρξει ένας ολιστικός στρατηγικός σχεδιασμός για την διαχείριση των υδάτων, τόσο στα αγροτικά αρδευτικά έργα, όσο και στα έργα ίδρευσης, σύμφωνα με το πρόγραμμα Είδωρ 2.0, αλλά και με τη βοήθεια των πόρων από την ΚΑΠ. Τώρα, υπάρχουν παράλληλα, αντιλαμβάνομαι, ότι γίνονται διάφορα έργα και θα μου το επιβεβαιώσει, εάν το θεωρεί ακριβές ο κ. Αντιπεριφερειάρχης, μεγάλα εγκυοβελτιωτικά έργα που βρίσκονται στο στάδιο της πρόσκλησης, της υλοποίησης και υλοποίησης. Εγώ θα ήθελα να αναφέρω χαρακτηριστικά για την ολιγορία την μέχρι σήμερα όλων των κυβερνήσεων το έργο του φράγματος του Μαρμαρά. Για όσους δεν το ξέρουν, το φράγμα του Μαρμαρά είναι ο ποταμός Μαρμαράς, ο οποίος ξεκινάει, πηγάζει από το όρος Παγκαίων και κατεβαίνει στο Θρακικό Πέλαγος. Αυτό ταλαιπωρείται το έργο του φράγματος του Μαρμαρά από το 2007 μέχρι σήμερα και δεν έχει ακόμα υλοποιηθεί και δεν έχει γίνει η πρώτη πλήρωση, ενώ περίπου το 95% του έργου είναι ολοκληρωμένο και μάλιστα 90% με τα εγχειρίδια λειτουργίας και συντήρησης. Πέρασαν 18 χρόνια και θα ήθελα να θυμίσω ότι μέσα στα 18 χρόνια είχαμε 14 υπουργούς, έκανα χθες τον υπολογισμό, είχαμε 14 υπουργούς οι οποίοι ήταν υποδομών και 12 υπουργούς αγροτικής ανάπτυξης, που σημαίνει δηλαδή κάθε χρόνο 1, κάτι υπουργοί. Και δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα. Και μάλιστα αυτό επισημάνθηκε και στο προηγούμενο πάνελ, το οποίο πάλι μιλούσε για τεράστιες χρόνιες καθυστερήσεις των έργων. Άρα κάτι έπρεπε να γίνει. Επανέρχομαι στον κατακαιρματισμό. Βεβαίως, ο κατακαιρματισμός σαφέστατα και επιβάλλεται κατά την προσωπική μου άποψη, διότι θα έχει πολλά πλεονεκτήματα. Πλεονέκτημα πρώτα απ' όλα ότι θα έχουμε μια διοικητική αποτελεσματικότητα. Από την άλλη πλευρά θα έχουμε λογοδοσία και διαφάνεια. Γιατί γίνονται λαιλασίες? Θέλει κανείς να προσβάλλει τις τοπικές οργανώσεις, είτε λέγονται ΔΕΙΑ είτε το βεβαίως και όχι. Αλλά με τη διαφορά ότι όλοι αυτοί ευθύνονται για τη σημερινή κατάσταση και η αδιαφορία του κεντρικού κράτους. Άρα λοιπόν, πέρα όλων αυτών θα έχουμε συγκέντρωση τεχνογνωσίας, που είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν έχουμε 3 φορείς. Δεν ξέρω αν ο τρίτος θα είναι ο Οργανισμός Διαχείρισης Υδάτων Θεσσαλίας ή κάποιος άλλος. Συμφωνώ με τον κύριο Χριστοδουλάκη ότι και αυτό είναι ελλιπές, διότι δεν έχουν καθοριστεί τα όρια, είτε είναι της ΕΙΔΑΠ, αν είναι η ΕΙΔΑΠ, μέχρι πού θα πάει η δικαιοδοσία της, αν είναι η ΕΙΑΘ, μέχρι πού θα πάει η δικαιοδοσία της και βέβαια ποιος θα είναι ο τρίτος φορέας και τι θα καλύπτει από την υπόλοιπη χώρα. Και τέλος, εξειδικευμένο προσωπικό επιτέλους. Δεν μπορούμε να πούμε ότι η ΔΕΙΑ ή το ΕΠ έχουν απόλυτα εξειδικευμένο προσωπικό για ένα τόσο σοβαρό κοινωνικό αγαθό, όπως υπογράμμισε ο κύριος Χριστοδουλάκης προλίγου. Γιατί πράγματι είναι κοινωνικό αγαθό και δεν μπορεί να υπάρχει αυτός ο απίστευτος κατακαιρματισμός. Και τέλος, οικονομίας κλίμακας. Διότι η περίσσια των πόρων από μια τέτοια κεντρική διαχείριση, πέραν το ότι είναι οργανωμένη ολιστικά, θα δημιουργήσει την ανάγκη αλλά και την ευκαιρία καινούριων έργων. Έργων αφαλάτωσης, επαναχρησιμοποίησης. Κύριε Γραμματίδη, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Και τελειώνω εδώ. Τέλειωσα. Ευχαριστώ. Γενικέ, θα θέλαμε να μας δώσετε λίγο τα φώτα σας. Ξέρουμε όλοι για τα οδικά έργα, είμαστε όλοι γνώστες για τα μεγάλα έργα που γίνονται, αλλά αμφιβάλλω αν ξέρουμε τα έργα που γίνονται για την διαχείριση υδάτινων πόρων στην περιφέρεια. Πάρτε το διπλανό. Πείτε μας λιγάκι περιληπτικά ποια είναι αυτά τα έργα τα οποία κάνει το Υπουργείο σας. Καλημέρα καταρχήν και από μένα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και συγγνώμη για την καθυστέρηση. Ήταν μια σύντομη αυτοψία στο τελευταία 10 χιλιόμετρα του αυτοκινητοδρόμου Πάτρα Πύργος. Ο τομέας των δημοσίων έργων τα τελευταία
χρόνια έχει σταθερή πορεία ανόδου σε όλη τη χώρα. Το Υπουργείο Υποδομών υλοποιεί ένα εκτεταμένο δίκτυο σύνθετων έργων, πρωτίστως οδικών, ξεκινώντας από αυτοκινητοδρόμους, Ε65, Πάτρα Πύργος, Βόνιτσα Λευκάδα, Άκτιο Αυρακία, Βράλος Άφισσα, Παράκαμψη Χαλκίδας, εσωτερική περιφερειακή Θεσσαλονίκης, Βόρειος Οδικός Άξονας, καθώς και έργων τα οποία έχουν να κάνουν με σταθερή τροχιά, μετρό Θεσσαλονίκης, Αθήνας. Δεν θα σταθώ πολύ σε αυτά, αλλά και έργα τα οποία είναι στην δικαιοδοσία είτε έρχονται από τις περιφέρειες και αφορούν έργα ίδρευσης, άρδευσης και αντιπλημμυρικών έργων. Μιας και είμαστε στην περιοχή της Δυτικής Ελλάδας, το Υπουργείο, να δούμε και να φανερώσουμε και τα έργα που υλοποιούνται είτε έχουν προγραμματιστεί, αρχίζει γενομένης από το φράγμα του Πύρου Παραπύρου, ένα έργο πάρα πολύ σημαντικό που το Υπουργείο Υποδομών υλοποίησε σήμερα. Είναι έργο ίδρευσης σημαντικό για το Δήμο Πατρέων. Υπάρχουν αιτήσεις και για περαιτέρω δήμους, Δήμος Κάτω Αρχαγιάς, Δήμος Ερημάνθου, και δημιουργούνται συνθήκες και εκεί να διευρύνεται η υποστήριξη αναγκών της περιοχής. Άκουσα προηγουμένως τους λεχθέντες ότι εκεί ο φορέας αυτή τη στιγμή είναι το Υπουργείο μας, καθώς η διαχείριση σε αυτά τα έργα είναι το στίχημα το σημαντικό και η σύνθεση είτε η συνέργεια κεντρικής πολιτείας, Υπουργείων, είτε με περιφέρεια αλλά και δήμους, είναι το στίχημα για την όποια επέμβαση ολοκλήρωσης έργων που έχει ανάγκη η σημερινή εποχή μας και αφορούν όλα τα έργα ίδρυυσης, άδρευσης αλλά και αντιπλημμυρικά. Σίγουρα ο φορέας που θα διαχειρίζεται αυτά τα έργα σε περιφερειακή διαχείριση είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί η εξοικονόμηση πλέον και η σταγόνα είναι πάρα πολύ σημαντικό στίχημα για είτε είναι αυτό άδρευση είτε είναι ίδρυυση. Καθώς οι πόροι, αντιλαμβανόμαστε όλοι, ότι μειώνονται έτος με το έτος. Εμείς σε αυτό το έργο χαιρόμαστε που ήδη γίνεται χρήση, είναι ένα έργο ίδρυυσης και θα μπορούσαν και άλλα τέτοια έργα να γίνουν ή αυτό να αυξηθεί η χωρητικότητά του. Στην ίδια περιοχή μπορούμε να πούμε η υπογειοποίηση των αρδευτικών δικτύων στην περιοχή της Δεγαστούνης, ανατολικά και δυτικά, μια έκταση περίπου 18.000 στρεμμάτων. Είναι υποκατασκευή αυτό το έργο. Είναι υποκατασκευή, συμβασοποιήθηκε πέρυσι, περίπου μια διετία είναι. Μιλάμε για 110 χιλιόμετρα δίκτυα, μάλιστα υπογειοποίησης, δηλαδή η βελτιστοποίηση της κατασκευής, που επιτυχάνουμε την ελαχιστοποίηση των διαρροών, βελτιώνουμε τα ποιοτικά και ποσοτικά χαρακτηριστικά των υπογείων υδάτων και σαφώς αυξάνουμε τις καλλιέργειες τόσο σε απόδοση αλλά όσο και σε διεύρυνση. Είναι έργα τα οποία έχει ανάγκη η περιοχή, όχι μόνο η δική μας εδώ της Ηλίας, αλλά και όλες οι περιοχές που υπάρχει δυνατότητα καλλιέργειας, αλλά και που θα αυξήσουν την ποιότητα των παραγωγών. Επίσης, να σταθούμε στην μελέτη που πέρυσι και αυτή συμβασιοποιήθηκε και αφορά τη μελέτη του φράγματος του ποινιού, ένα φράγμα που κατασκευάστηκε, όπως όλοι γνωρίζουμε, το 1969, να μεταβεί σε κανόνες ασφαλείας που δεν υπάρχει σήμερα και που πρέπει με αυτή την επέμβαση να διαχειριστεί την μετέπειτα λειτουργία του και απόδοση, την υποστήριξη της παιδινής ηλίας. Αυτή η μελέτη υλοποιείται και παράλληλα υλοποιούνται και άλλα δίκτυα στην περιοχή της Για το συγκεκριμένο έργο θα έχετε κάποιο άξονα δημοπράτησης, κάποιο με την ολοκλήρωση της μελέτης, διάγραμμα να μας δώσετε. Με την ολοκλήρωση της μελέτης που σε ένα χρόνο περίπου ολοκληρώνεται, θα βγει το έργο της επέμβασης των εργασιών του φράγματος, όσο και της περαιτέρω διεύρυνσης των αρδευτικών δικτύων στην περιοχή της Μανολάδας. Προσθετικά να πω, μιας και έχουμε ολοκληρώσει τον αυτοκινητόδρομο Πάτρα Πύργος, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι οι αυτοκινητόδρομοι αναπτύσσουν τεράστιες ανάγκες με την ολοκλήρωσή τους. Είτε αυτά είναι έργα που συνδέονται σε λειτουργική συνάφεια και αφορούν οδικές συνδέσεις, είτε αφορούν αντιπλημμυρικά έργα. Για τα αντιπλημμυρικά έργα έχουμε δώσει ήδη εντολές για μελέτες περίπου σε 15 σημεία του αυτοκινητοδρόμου, για να μπορέσουμε να συγκεράσουμε τη μεταβολή του αυτοκινητοδρόμου με την υφιστάμενη κατάσταση και να μπορέσουμε να διαχειριστούμε τις κατανάτι περιοχές τόσο στην προστασία των περιοχών όσο και του αυτοκινητοδρόμου. Θα τις εκτελέσει η Ολυμπία Οδός, από ό,τι καταλαβαίνω. Ακριβώς, ήδη έχουν δοθεί εντολές και χαιρόμαστε που σε αυτόν τον αυτοκινητόδρομο
και οι ανάγκες που υπήρχαν τόσο του παραδρόμου, της αυτοστρώσης, της βελτίωσης του οδικού τμήματος για τον Άρρωστο, του οδικού τμήματος για Γαστούνι, του οδικού τμήματος για Κιλίνη, της ασφαλτόστρωσης των παραπλεύρων, του κόμβου του Αλυσού, της Αμαλιάδας και λοιπόν άλλων εργασιών, μαζί με αυτά έρχονται και αντιμετωπικά να ολοκληρώσουν τις ανάγκες για να έχουμε ένα αυτοκινητόδρομο ο οποίος υποστηρίζεται επαρκώς και από τα δευτερεύοντα έργα που είναι σε συνάφεια μαζί του. Ευχαριστούμε πολύ, Γενικέ. Κύριε Χριστοδουλάκη, ακούσαμε την κριτική σας σε σχέση με τη διαχείριση και τη στρατηγική των υδάτινων πόρων. Θα θέλαμε να μας πείτε και την πρότασή σας. Καλό είναι λοιπόν, αφού ασκείτε την κριτική, να ακούσουμε και τη δική σας πρόταση για το πώς εσείς πιστεύετε ότι πρέπει να διαχειριστούμε ως χώρα τους υδάτινους πόρους μας. Θα πάρω λίγο πρώτα πάσα από τον κύριο Γραμματίδη για να κάνω λίγο ζωντανή την κουβέντα. Και έχετε και 4 λεπτά. Όσο πιο γρήγορα μπορώ. Προφανώς και δεν λέει κανείς ότι στο παρελθόν γίνονταν όλα τέλεια ή τώρα γίνονται όλα λάθος. Μπορεί να πει κανείς όμως, επειδή έφερε το παράδειγμα του έργου του Μαρμαρά, αν κατάλαβα σωστά, που κρατάει βασικά 18 χρόνια. Τα τελευταία 18 χρόνια πόσο κυβέρνησε ο καθένας για να κατανείμουμε σχηματικά και τα μερίδια ευθύνης. Θα κρατήσουμε τα ποσοστά. Χαριτολογώντας το λέω. Το λέω για να έρθουμε στο σήμερα. Συμφωνώ στο εξής. Θέματα αποτελεσματικότητας είναι κρίσιμα σε μια εποχή κλιματικής κρίσης που η λειψιδρία είναι διαρκώς εντυνόμενη. Θα μπορούσε να είναι υποσυζήτηση οι παράγοντες της αποτελεσματικότητας. Για μας, η τοπική διαχείριση και η τοπική προσαρμογή σε ιδιαίτερες ανάγκες που γνωρίζει η τοπική αυτοδιοίκηση, παράδειγμα, η ιδιαιτερότητα της τιμολόγησης του νερού, δεν μπορούν να είναι αρμοδιότητες οι οποίες κεντρικοποιούνται. Θα μπορούσε να γίνει μια συζήτηση που αφορά την επιτελικότητα ή το εύρος αρμοδιότητας της ΕΙΔΑΠ. Η συζήτηση που δεν θα μπορούσε να γίνει για εμάς είναι ο τρίτος πυλώνας που υπονοείται να μην έχει στενά δημόσια χαρακτηριστικά. Αυτή η συζήτηση για μας δεν θα μπορούσε να γίνει, γιατί φεύγει από το αυτονόητο πλαίσιο ότι μόνο το νερό δημόσιο είναι δηλαδή. Κοινωνικό. Ούτε για αστείο. Ούτε για αστείο. Κοινωνικό δημόσιο αγαθό. Και μάλιστα, ξαναλέω, όχι μόνο κοινωνικό και δημόσιο, καθολικά προσβάσιμο, υψηλής ποιότητας και με το χαμηλότερο δυνατό κόστος. Ξεκινάω λοιπόν ανάποδα την απάντησή μου για να το συνδέσω λίγο με αυτό. Φυσικά και πρέπει να υπάρχει ρυθμιστική αρχή διαχείρισης των υδάτων. Για μας πρέπει να είναι ανεξάρτητη αρχή για το νερό, όχι ΡΑΕ. Για να μην συγχαίουμε εμπόρευμα με κοινωνικό δημόσιο αγαθό. Ανεξάρτητη αρχή, η οποία θα κάνει τις διαδικασίες σχεδιασμού, όλες τις διαδικασίες αξιολόγησης, όλες τις διαδικασίες ελέγχου. Πρέπει να συσταθεί για εμάς. Δεύτερον, υπάρχει το Εθνικό Συμβούλιο Υδάτων, του οποίου οι αρμοδιότητες πρέπει να ενισχυθούν και φυσικά εκεί πρέπει να μπει και ενεργά, ουσιαστικά, η επιστημονική κοινότητα που σήμερα λείπει από όλο τον σχεδιασμό αυτών. Σε τίτλους. Είναι αναγκαίο έστω και αργά να συνδέσουμε τα σχέδια διαχείρισης υδάτων ανά υδατικό διαμέρισμα με έργα. Ποια έργα θα προτεραιοποιούνταν, κατά τη γνώμη μου, μικρά φράγματα, λιμνοδεξαμενές και μηχανισμοί τεχνητού εμπλουτισμού υδροφορέων. Υπήρχαν τα χρηματοδοτικά εργαλεία, γιατί πάντα όλα καταλήγουν σε λεφτά, έτσι. Το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, έτσι λέγεται, είναι κατεξοχήν το εργαλείο που έπρεπε να αξιοποιηθεί για τα έργα αυτά. Δυστυχώς δεν έχει γίνει επαρκώς. Δεν έχει γίνει τίποτα, δεν έχει γίνει επαρκώς. Το δεύτερο, το 50% του πόσιμου νερού χάνεται λόγω των γυρασμένων και αναποτελεσματικών δικτύων ίδρευσης. Είναι αναγκαίο άμεσα να δούμε πώς μπορούμε να εξασφαλίσουμε πόρους με πρώτη προτεραιότητα τον εξυγχρονισμό των δικτύων αυτών. Θα γλιτώσουμε το μισό νερό το οποίο χάνεται σήμερα. Τρίτον, το 40% των υπόγειων υδροφορέων είναι κακής ποιότητας λόγω υφαλμήρωσης και νητρικών στοιχείων. Άρα, αντίστοιχα, μέτρα πρόληψης που συνδέονται με την αποτροπή της ρύπανσης, είτε αυτό αφορά ανεξέλεγκτη απόρριψη λιμάτων, αποβλήτων, αγροχημικών, όπως για παράδειγμα θα μπορούσε να είναι ο καθορισμός και η λειτουργία ζωνών προστασίας γύρω από υδροληπτικά έργα. Το τέταρτο αναφέρθηκε επιγραμματικά, θα το πω λίγο πιο αναλυτικά, συμφωνώ απόλυτα, το πώς μπαίνει σε πρακτικές επαναχρησιμοποίησης και ανακύκλωσης νερού. Παράδειγμα, τεταρτοβάθμια επεξεργασία λιμάτων που επιστρέφει είτε για άρδευση είτε για τεχνητό εμπλουτισμό υδροφορέων για να γλιτώσει το ακόμα και πόσιμο νερό που χρησιμοποιείται για διεργασίες οι οποίες δεν είναι αναγκαίες να έχουν αμιγώς πόσιμο νερό. Είναι αναγκαίο αυτά τα έργα να προχωρήσουν. Είχαμε κάνει και μια πρόταση στη Βουλή και για την περιοχή μου, την Ανατολική Αττική, τα Μεσόγεια, για το πώς επιστρέφει
από τα κέντρα επεξεργασίας λιμάτων μέσα από ακόμα και τριτοβάθμια επεξεργασία Έχετε στον ένα κάμπο λεπτό. των Μεσογείων. Τελειώνω. Για να βάλω απλά μια ομπρέλα. Προφανώς η κρίση είναι εδώ, έτσι. Το ότι δεν τη συζητάμε είναι πρόβλημά μας. Δεν σημαίνει ότι με το να μην την φέρνουμε στο δημόσιο διάλογο αναχαιτίζουμε την έλευσή της. Είναι εδώ με τις εκφάνσεις της διαρκώς. Είναι αναγκαίο να υπάρξει κεντρικός σχεδιασμός χωρίς καθυστερήσεις. Έκανα μια αναφορά στα σχέδια διαχείρισης υδάτων που πρέπει να αποτελούν τον μπούσουλα για την υλοποίηση όλων των απαιτούμενων έργων. Να αξιοποιήσουμε τα χρηματοδοτικά εργαλεία που είχαμε, όπως είναι το Ταμείο Ανάκαμψης, και μια σειρά από άλλα χρηματοδοτικά εργαλεία, το Πράσινο Ταμείο και πάρα πολλά, αλλά που θα μπορούσαν παράπλευρα να λειτουργήσουν ακόμη και για μοντέλα χρηματοδότησης έργων διαχείρισης υδάτων. Ξαναλέω όμως με μια κεντρική αρχή. Κοινωνικό αγαθό δημόσιο, ρυθμιστική αρχή ανεξάρτητη που θα αφορά όμως μόνο το νερό και ενίσχυση του Συμβουλίου Υδάτων. Σας ευχαριστούμε πολύ για την κουβέντα αυτή και την πρόταση την οποία ακούσαμε για το πώς θέλει το ΠΑΣΟΚ να διαχειριστεί τους υδάτινους πόρους σε αυτή τη χώρα. Να ξαναγυρίσουμε σε επίπεδο περιφέρειας και κύριε Γραμματίδη, είδα που κουνούσε το κεφάλι σας, οπότε μετά θα θέλουμε να μας πείτε την άποψή σας. Αλλά ωστόσο να πάμε στον κύριο Φίλια και να το ρωτήσουμε σε ποιο βαθμό η ΤΟΕΒ και η ΓΟΕΒ συμμετέχουν σήμερα στον περιφερειακό σχεδιασμό. Τι έχει καταφέρει η δική σας περιφέρεια σε σχέση με αυτό? Κοιτάξτε, η ΓΟΕΒ, και μάλλον ο ένας ΓΟΕΒ τουλάχιστον που έχουμε εδώ στην Ηλία, και η ΤΟΕΒ, η οποία είναι πάρα πολύ κατά την άποψή μου και θα πρέπει να ήταν λιγότεροι, δεν θα μπορούσαν να μην συμμετέχουν στο σχεδιασμό, αλλά και κυρίως στην υλοποίηση. Λοιπόν, το πρώτο ζήτημα στην υλοποίηση έχει να κάνει με τη διαχείριση κάθε χρόνο των υδάτινων πόρων. Δηλαδή, είμαστε αναγκασμένοι να συνεργαζόμαστε μαζί και εκ του νόμου οφείλουν, γιατί είναι ο εποπτικός τους φορέας η περιφέρεια, άσχετα αν το κάνουν ή όχι, και δεν το κάνουν. Δηλαδή, να σας δώσω ένα παράδειγμα. Εμείς πλέον τα 2 τελευταία χρόνια έχουμε σύμμαχο μας στο Πανεπιστήμιο. Συνεργαζόμαστε σταθερά με τη Γεωπονική Σχολή και με το Γεωλογικό Τμήμα του Πανεπιστήμιου Πατρώνη, καθηγητές Μπαρούχας και Αβραμίδης. Τι μας δίνουν αυτοί? Μας δίνουν τα διαθέσιμα αποθέματα που δεν τα είχαμε ποτέ, μα ποτέ, να ξέρετε. Μέχρι πρόπερσι το καλοκαίρι, το πρώτο ερώτημα που έκανε ήταν πόσο νερό έχουμε και δεν ήξερε κανένας να μου πει, να ξέρετε. Λοιπόν, και το δεύτερο, με το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο, εκμεταλλευόμενοι μετεωρολογικούς σταθμούς και άλλα ευρωπαϊκά προγράμματα που συμμετείχε μάλιστα η περιφέρεια και έχουν παραδοτέα, και μέσα από αυτά τα παραδοτέα έχουμε τις ανάγκες άρδευσης σε επίπεδο χωραφιού, σημειώστε το. Ξέρουμε δηλαδή αυτή τη στιγμή από δορυφορικές εικόνες και από εικόνες που παίρνουμε από τους δορυφόρους πόσο νερό χρειαζόμαστε. Τι δεν ξέρουμε όμως? Πόσες καλλιέργειες έχουμε. Γιατί αν δεν ξέρεις πόσες καλλιέργειες έχεις, ενώ τώρα ξέρεις πόσο νερό έχεις, δεν μπορείς να προγραμματίσεις. Ζητούμε λοιπόν από τους ΤΟΕΒ τα στοιχεία αυτά, τα οποία δεν τα έχουμε για 2 χρόνια ποτέ. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι υπάρχει μεν συνεργασία, προσπαθούμε να τους πείσουμε ότι γι' αυτό το λόγο εμείς κάνουμε αυτό το προγραμματισμό με νούμερα πλέον. Τόσο είναι το νερό που έχουμε, τόσο λένε τα στοιχεία των παρελθόντων ετών, γιατί τώρα δεν μπορώ να τα υπολογίσω, γιατί δεν μου έχεις δώσει εσύ τις καλλιέργειές σου και το είδος των καλλιεργειών. Άρα να μπορώ να σου πω με ακρίβεια για πόσο νερό έχω και πόσο μπορώ να αντέξει το σύστημα. Άρα λοιπόν η συνεργασία μας είναι σε ένα επίπεδο όχι αυτό που θα θέλαμε. Προβληματικό το περιγράφετε. Προβληματικό. Από εκεί και πέρα βέβαια υπάρχει και ένα άλλο επίπεδο συνεργασίας. Για να γίνουν αυτά τα έργα που περιέγραψε και ο Γενικός νωρίτερα, πρέπει να υπάρχουν μελέτες. Πρέπει να υπάρχει μια προετοιμασία. Τις μελέτες αυτές ποιος πρέπει να τις κάνει, ποιος οφείλει να τις κάνει? Η ΓΟΕΒ και η ΤΟΕΒ, οι οποίες στην ουσία είναι και αυτή το κράτος, είναι κρατικές υπηρεσίες που δεν μπορούν όμως και δεν μπορούν για τους λόγους τους γνωστούς. Η περιφέρεια λοιπόν συνδράμει σε αυτό το κομμάτι στο βαθμό που μπορεί, έτσι ώστε να οριμάσουν οι μελέτες με βάση τις ανάγκες για να μπορέσουν πλέον έργα τα οποία βγαίνουν είτε από το ΙΔΟΡ είτε από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και μάλιστα τώρα ήδη τρέχει και είναι μια ανοιχτή προκήρυξη, να μπορέσουν να ενταχθούν και να υλοποιηθούν. Έργα
υπολογισμένα για να τελειώσει το πρόβλημα της λειψιδρίας μια για πάντα για το νομό Ηλίας, χρειάζονται κοστολογημένα έργα με κοστολόγηση πριν από 10 χρόνια 60 εκατομμυρίων ευρώ. Θα πρέπει να κοιτάτε τον κύριο Αναγνόπουλο, μάλλον γι' αυτό. Κοιτάξτε, είμαι ο άνθρωπος που θέλω... Και πρέπει να ολοκληρώσετε και άμεσα. Προσπαθώ, ας πούμε, να μην ζητώ από... Το ζήτημα είναι τι κάνουμε εμείς. Ξέρουμε ότι αυτή τη στιγμή πρέπει να γίνουν 60 εκατομμύρια έργα για να σταματήσει το βρέξει δεν βρέξει, να μην έχουμε πρόβλημα ποτέ. Γίνονται ήδη τα 10, τα είπε ο Γενικός Γραμματέας. Είναι έτοιμα άλλο ένα έργο 10 εκατομμυρίων ευρώ, αλλά μένουν τα υπόλοιπα. Κύριε Γραμματίδη, σας έβλεπα πριν όσο μιλούσε ο κύριος Χριστοδουλάκης, κουνούσατε το κεφάλι σας συγκαταβατικά. Ναι. Θέλω να μας πείτε και εσείς, μάλλον έχετε εντοπίσει πολλά από τα προβλήματα που μας περιέγραψε ο κύριος Χριστοδουλάκης και εσείς. Έχετε και κάποια περισσότερα να μας πείτε? Εγώ εκείνο το οποίο θέλω να πω, ότι για μένα το συμπέρασμα το βασικό συμπέρασμα από αυτήν την συζήτηση που έχουμε σήμερα είναι πόσο εύκολα μπορούμε να συμφωνήσουμε σε ορισμένα πράγματα. Παραδείγματος χάριν, λαμπρή η πρόταση του κ. Χριστοδουλάκη για το θέμα της ρυθμιστικής αρχής υδάτων. Όπως έχουμε ρυθμιστική αρχή για άλλους τομείς, έτσι πρέπει να έχουμε κυρίως για αυτό που είναι κοινωνικό αγαθό. Τώρα, αυτό δεν εμποδίζει βέβαια το σημάζεμα του κατακαιρματισμού, το οποίο άλλωστε ανέφερε και ο κ. Αντιπεριφερειάρχης προλίγου. Όταν μιλάει για τοπικά προβλήματα τα οποία υπάρχουν στην διαχείριση των υδάτινων πόρων, είναι ακριβώς η απόδειξη ότι αυτός ο κατακαιρματισμός δεν βοηθάει στην σωστή διαχείριση των υδάτινων πόρων. Από την άλλη πλευρά, θα ήθελα να πω ότι εκτός όλων των άλλων, επισημάνθη πριν ότι έχουμε απώλειες νερού από ανεπαρκές και πεπαλαιωμένο δίκτυο άρδευσης και ίδρευσης. Ιδίως για τη γεωργία που απορροφάει γύρω στο 80 με 85% των υδάτινων πόρων της χώρας. Και μάλιστα κατά τρόπο αλόγιστο. Κανείς δεν ασχολήθηκε με αυτό. Τα δύο α, ανεπάρκεια, αναποτελεσματικότητα. Αναφέρθηκε προλίγου πόσο αλόγιστα χρησιμοποιείται στη γεωργία το θέμα της άρδευσης. Βλέπουμε κανόνια στο μέσο του καλοκαιριού, ντάλα μεσημέρι, να ρίχνουν νερό το οποίο το μισό πάει χαμένο και δεν εξυπηρετείται ο στόχος της άρδευσης. Αντί να έχουμε υιοθετήσει πρακτικές εδώ και χρόνια, τα λέμε, τα ξαναλέμε σε όλες τις κυβερνήσεις, στάγδιν άρδευση. Αλλά υπάρχουν και αντικειμενικοί παράγοντες της δυσκολίας. Παραδείγματος χάριν, ένας από τους παράγοντες αυτούς είναι η έλλειψη περιβαλλοντικής συνείδησης. Από όλους μας, από όλους τους πολίτες, ακόμα και και στον αγροτικό κλάδο. Υπάρχει και άλλο ένα μεγάλο πρόβλημα. Νομίζω το επισημάνατε, κύριε Περιφερειακά. Δεν έχετε στοιχεία των καλλιεργητών από πλευράς των ΤΟΕΒ. Αυτό είναι πάρα πολύ βασικό. Και είναι πάρα πολύ βασικό και ισχύει για ολόκληρη τη χώρα, που οφείλεται στο ότι είναι κατάσπαρτη η χώρα από μικρούς κλήρους. Οι μικροί κλήροι, οι οποίοι είναι το μεγάλο πρόβλημα της αγροτικής παραγωγής. Αντί δηλαδή να έχουμε περάσει στη φάση των ομάδων παραγωγής, έχουμε παραμείνει στο παρελθόν. Και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα να πείσουμε αυτούς όλους τους ανθρώπους ότι με τον τρόπο αυτό θα δημιουργηθούν οικονομίες κλίμακος, θα καλυτερεύσει σαφώς η αγροτική παραγωγή και βέβαια θα γίνει καλύτερη διαχείριση των υδάτινων πόρων. Εγώ λοιπόν εκείνο το οποίο θα ήθελα να πω είναι ότι είναι πολλά πράγματα τα οποία συμμεριζόμαστε, ακόμα και αντίθετες πολιτικές ή δικαιολογίες μπορούν να συγκεραστούν, αρκεί να υπάρχει καλή πίστη. Και αυτό περιμένουμε από το πολιτικό προσωπικό του μέλλοντος. Γιατί για το σημερινό, όποιο και αν είναι, έχω σοβαρότατες αμφιβολίες, κύριε Χριστοδουλάκη. Ευχαριστούμε πολύ για την τοποθέτησή σας, κύριε Γραμματίδη. Γενικέ, ακούσατε τι είπαν οι συνομιλητές σας. Θα ήθελα καταρχάς, αν έχετε κάποιο σχόλιο από αυτούν, και θα θέλαμε να μας πείτε και τα υπόλοιπα έργα διαχείρισης των υδάτινων πόρων που κάνετε. Δεν είμαστε μόνο για την Ηλία, να δούμε και ευρύτερα τη Δυτική Ελλάδα, γιατί έχετε και έργα που κάνετε, αν δεν απατώμε, και στην Ετωλακαρνανία και στην Αχαΐα. Ναι, θα ήθελα να προσθέσω στα προηγούμενα λεχθέντα από την εμπειρία στην κατασκευή και παραγωγή δημοσίων έργων γενικότερα. Είτε αυτά τα έργα
αφορούν υποδομές, αυτοκινητοδρόμους, αεροδρόμια, λιμάνια. Θα πω το εξής σημαντικό, το οποίο στη χώρα μας, αφού υλοποιούμε τα όποια έργα, έχετε η ώρα που η παράδοση για χρήση δεν είμαστε τόσο κοντά στη συντήρηση αυτών των έργων. Η συντήρηση των έργων δημιουργεί μακροχρόνια χρήση και λιγότερες ανάγκες αλλαγής των έργων στον χρόνο κατασκευής και υλοποίησής τους ή γενικότερα για όλες τις υποδομές, μην πάμε ξεχωριστά. Να αναφερθώ όμως ειδικότερα στα έργα τα οποία είναι ίδρευσης και άδρευσης, τα οποία εδώ η συντήρησή τους, η εκτεταμένη, δημιουργεί σήμερα μείζον θέμα, γιατί οι απώλειες και η διαχείρισή τους δημιουργούνται άμεσα τεράστια προβλήματα, τα οποία δεν μπορούν να επιληθούν με ένα έργο το οποίο θα μελετηθεί για κάποιο χρόνο, θα περάσει την διαγωνιστική διαδικασία και τον κατασκευαστικό χρόνο. Και αγγίζεται και ένα τεράστιο θέμα που είναι η συντήρηση των υποδομών. Άρα, ακριβώς, για να προσθέσουμε σε αυτά τα έργα την ειδική μέρινα συντήρησης που για τους λόγους αυτούς απαιτείται, και κατά δεύτερον, και μια δεύτερη παράμετρος που δεν έχουν τα άλλα έργα και που πρέπει να αποσαφινιστεί πέραν της αρχής, κύριε Χριστοδουλάκη, του φορέα, πέραν της συντήρησης, του φορέα διαχείρισης, εξορθολογισμού και ισορροπίας αναγκών. Αυτή η ανάγκη θα μπορέσει να ισορροπήσει και την αλόγιστη χρήση και οτιδήποτε άλλο παρά το χρόνο του ή παράτυπα υλοποιείται, που πολλές φορές γίνεται σήμερα. Άρα λοιπόν είναι ασφαλές να πούμε ότι για αυτά τα έργα αδρευτικά και ιδρευτικά πρωτίστως, τόσο η συντήρηση όσο και η διαχείρισή τους από το φορέα που επουδενή δεν πρέπει να λείπει, η περιφερειακή παρουσία, είτε η κατά τόπους περιφερειακή σύνδεση και αλληλένδετη σχέση, είναι προφανές, πρέπει να γίνει χθες. Αυτό θέλω να προσθέσω. Σίγουρα το Υπουργείο το δικό μας, τα έργα κυρίως τα αρδευτικά έρχονται από το Υπουργείο Γεωργίας και η ίδρυση από το Υπουργείο ΕΠΕΝ. Εμείς κατασκευάζουμε σίγουρα πολλά φράγματα εκτεταμένα στην επικράτεια, τα οποία έχουν την ανάγκη άμεσης προσθήκης των έργων των δικτύων. Δηλαδή ένα φράγμα πρέπει ταυτόχρονα να προχωράει και τα έργα διασύνδεσης να μπορεί να κινήσει ο χρόνος χρήσης και λειτουργίας τους. Σίγουρα έχουμε και έργα πολλά ίδρευσης, όπως στην Δυτική Ελλάδα έχουμε από τις πηγές του Αγίου Γεωργίου την ίδρυυση Άρτας, Πρέβεζας, Λευκάδας, ένα σημαντικό έργο 140 εκατομμυρίων, το οποίο θα ιδρεύσει 4-5 πόλεις. Τέτοια έργα που μπορούν να ξεφύγουν και διανοσοριακά και διαπεριφερειακά, να λειτουργήσουν ως μεγάλη μοχλή υποστήριξης, νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικά, και έτσι από τα μεγάλα έργα θα πάμε στα μικρότερα για να φτάσουμε στον τελευταίο οικισμό, που και εκεί η διαχείριση πρέπει να είναι σημαντική και να μην είναι αμεληταία, και να υπάρχει ένας προγραμματισμός πότε γίνεται, πώς γίνεται και σε ποιο κλάδο σύνδεσης λειτουργεί ή σε ποια λεκάνη υπορροής. Η οργάνωση και η αποτελεσματικότητα στο πέρας του έργου θα φανερώσει και το αποτέλεσμα το οποίο αναζητούμε. Πείτε μας και σε 30 δευτερόλεπτα για το έργο στην Αμβρακία, το εγκυοβελτιωτικό, που είναι αρκετά σημαντικό για τους κατοίκους εκεί. Το έργο στην Αμβρακία Στην Λακαρνανία. Είναι το έργο στο Ποσολόκι, λέτε. Μάλιστα, ναι. Ναι. Είναι το έργο το οποίο είναι ένα έργο στη λιμνοδεξαμενή του Μεσολογγίου, το οποίο στην ουσία ανασυστήνει τις περιοχές εκ νέου. Ένα έργο πολύ ειδικό, αν περάσει κανείς δεν θα το δει. Είναι πολύ σημαντικό για την περιοχή και για τη βιωσιμότητα της περιοχής, η οποία τα χρήματα και οι καθαρισμοί στις λεκάνες που έχουν γίνει το τελευταίο καιρό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν είναι εμφανές από τους περαστικούς, είναι όμως μεγάλη αλλαγή, η οποία ήδη έχει επέλθει, και οι μεταβολές αυτές ήδη έχουν ανακοινωθεί και τελευταία από τον Υπουργό. Θα κλείσω με τον τρόπο που άνοιξα. Είπαμε, οι υποδομές που είναι ελκυστικές για τους πολίτες, οι οδικές, σιδηροδρομικές, τα έργα μετρό κτλ. Ενδιαφέρουν τους πάντες. Τα έργα νερού τα θεωρούμε λίγο αυτονόητα. Και είπατε τώρα ότι τα έργα αυτά δεν τα βλέπει κανείς. Φυσικά και δεν τα βλέπει κανείς. Το νερό το θεωρούμε αυτονόητο. Ανοίγουμε τη βρύση μας και θέλουμε να τρέξει νερό. Ανοίγει το κανόνι ο αγρότης και θέλει να τρέξει το νερό από εκεί. Οπότε όλα αυτά έχουν να κάνουν, πιστεύω, και με την ενημέρωση του κοινού
και των επαγγελματιών του χώρου, ούτως ώστε να μπορούν και εκείνοι με την πλευρά τους, όπως έγινε με τη διαχείριση απορριμμάτων στο πάνελ που ακούσαμε πριν, να γίνουν συμμέτοχοι σε όλα αυτά που κάνετε εσείς ή σε αυτά που θέλετε να κάνετε μελλοντικά ως κόμμα, κύριε Χριστοδουλάκη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα. Και το θέμα είναι να ζήσουμε να τα δούμε. Βεβαίως. Σας ευχαριστώ πολύ για αυτή την κουβέντα και θα περάσουμε τώρα και στο επόμενο πάνελ. Να είστε καλά. Κύριε Αναγνώπουλε, μια φωτογραφία πρέπει να βγάλουμε.